Ναι. Να το ελαφρύνω λιγάκι Ναι. στην εκπομπή ακόμα. Ναι. Ξέρεις τι τούτο. Η Κλεοπάτρα ξανάρχεται στο Άκτιο. Του Χαράλα Μπουγκούδα. Ένας ευφυής ορθοπαιδικός γιατρός από τα Τζουμοχώρια. Δεν σου λέω πιο χωριό, να το ρωτήσεις εσύ την ίδια μετά που θα έρθει να κάνει και την παρουσίαση στα Γιάννενα. Πολύ ωραία. Θα σε καλέσει. Θα σας διαβάσω για ένα Δεν λεπτό. έχω χάσει βιβλίο για βιβλίο. Ένα συνήθιστο μυθιστόρημα μας παρουσιάζει ο πολυγραφόατος γιατρός Χαράλαμπος Γκούδας, θέλοντας να επισημάνει τα ελληνικά και διεθνή κακώς κείμενα στη σύγχρονη εποχή. Ξυπνάει λοιπόν από τον τάφο τη βασίλισσα Κλεοπάτρα με την συνοδεία, μιας και φέρνει μαζί της 36 τριήρης από το Άκτιο, την Πρέβεζα. Μετά από 2.050 χρόνια από την αυμαχία του Ακτίου, το έτος 2020. Στις 3 μέρες που παραμένει εκεί η Κλεοπάτρα γίνεται το πανδαιμόνιο. Ραντάρ, λιμενικό, αεροπορία, εξουσία, ξενοδοχεία, τεχνολογία, ιστορία, τουρισμός, πρωινά, γεύματα, δίπλα, υπουργοί, δημοσιογράφοι, συνεντεύξεις, μουσεία, περιπάτη, αμβρακικός, πτήσεις με τετρακόπτερα, αχαίρον, ομιλίες, τρακτέρ, δηλώσεις, νεκρομαντίο, άδεις. Η μία έκπληξη διαδέχεται την άλλη. Σπαρταριστή διάλογοι, ηρωνία, σάτυρα, επιστημονική φαντασία, αποκαθηλωτικές ατάκες, σάρωση κάθε σύγχρονου προβλήματος στον πλανήτη. Ιστορία, θεολογία, γευσηγνωσία, πολιτική, θρησκεία, οικονομία, φιλοσοφία, στρατηγική κτλ. Εναλλάσσονται λοιπόν όλα αυτά και κρατούν τον αναγνώστη σε περιέργεια. Η Κλεοπάτρα έχει τις λύσεις για όλα και πολλές γνωριμίες επωνύμων στον Άδη. Α, καλά. Γι' αυτό μου λέει ένας Στο τηλεφωνητής. τέλος, όλες ανώμαλα. Η συνέχεια επί του κειμένου, λοιπόν, ετοιμαστείτε, η Κλεοπάτρα ξανάρχεται. Γιώργο Βασιλείου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ, παιδιά μου, για την μαζί μας φτιάχνεις πάντα τη για τη διάθεση. δυνατότητα που μου δίνετε. Βέβαια, ένας τηλεθεατής